Ω το θαυμάτων των καινών, ω αγαθότητος, ω αφράστου ανοχής, εκόν γάρ υπογείς φραγίζεται, ο εν υψίστης εικόν
και πλάνος Θεός συκοφαντείται. Το Αγίο και Μεγάλο Σαββάτο, την Θεόσωμον ταφήν και την εισάδου κάθοδον του Κυρίου και Σωτήρος ημών Ιησού Χριστού εορτάζομεν. Ον παιδες ευλογείτε, ιερείς ανυμνείτε, λαός υπερυψούτε εις πάντας τους αιώνας. Θεός
Παναγιώτατε, Σεβασμιότατε Μητροπολίτα Πολιανής και Κιλκυσίου κύριε Βαρθολομαίε, εντιμότατε κύριε Δήμαρχε, εντιμότατοι κύριοι βουλευτές, σεβαστοί μου πατέρες και αδελφοί μου ευλογημένοι, όπως ακούσαμε όλοι, απόψε το βράδυ αυτή η πρώτη εκδήλωση της Λατρευτικής Εβδομάδος, την οποίαν ο Δήμος Θεσσαλονίκης, μετά από εμπνευσμένη πρωτοβουλία του Δημάρχου μας, του κυρίου Αγγελούδη, και των συνεργατών του, μεταξύ των οποίων πρώτος είναι ο Αντιδήμαρχος αρμόδιος για τα πολιτιστικά, κύριος Γάκης, ξεκίνησε με αυτό το μικρό οδηπορικό στην Αγία και Μεγάλη Εβδομάδα. Και ασφαλώς και η ονομασία Λατρευτική Εβδομάδα παραπέμπει κάπου, στη λατρεία ενός προσώπου. Ποιος είναι εκείνος που λατρεύεται? Ο Χριστός. Ο διημάς εκουσίως παθών. Ο Χριστός, ο οποίος για μας τους ανθρώπους και για τη δική μας τη σωτηρία όχι απλά έγινε άνθρωπος, αν και αυτό είναι, όπως λένε οι πατέρες, το πραγματικά καινούριο που έρχεται στον κόσμο, ένας Θεός να καταδέχεται να γίνεται ένας από εμάς, αλλά να κάνει και κάτι περισσότερο, να καταδέχεται όλα τα ανθρώπινα, μέχρι και αυτόν τον θάνατο. Και μάλιστα με τον πιο οδυνηρό, αλλά και τον πλέον επονίδιστο τρόπο της εποχής του. Τον θάνατο επί του Σταυρού. Και όλα αυτά για να χαρίσει σε μας όλους ζωή και περίσσευμα ζωής, όπως λέει ο Ευαγγελιστής ο Άγιος Ιωάννης ο Θεολόγος. Η Λατρευτική Εβδομάδα, λοιπόν, έχει ως στόχο της την προετοιμασία των πιστών, καταρχήν, για την υποδοχή αυτών των μεγάλων γεγονότων της πίστεως, του πάθους, του Σταυρού και της Αναστάσεως του Χριστού. Και επειδή ο κύριος Δήμαρχος με τους συνεργάτες του θέλησαν ύστερα από 14 χρόνια να επαναφέρουν αυτήν την όμορφη συνήθεια που υπήρχε στην πόλη της Θεσσαλονίκης, να διοργανώνεται πριν την Αγία και Μεγάλη Εβδομάδα η λεγόμενη Λατρευτική Εβδομάδα, όταν προσέτρεξαν στην τοπική εκκλησία, στο πρόσωπο του ταπεινού της Επισκόπου, ασφαλώς και με το σύμψηφο και τη γνώμη και την ευλογία του Παναγιωτάτου Μητροπολίτου Κυρίου Ανθίμου, αποφασίσαμε όχι μόνο να ευλογήσουμε αυτήν την προσπάθεια, αλλά αμέσως είπαμε στον κύριο Δήμαρχο ότι έχουμε την διάθεση και να συνεργαστούμε και να συντελέσουμε μαζί με όλους τους πατέρες, αλλά και όλα τα μέλη των Εκκλησιαστικών Συμβουλίων των Ιερών Ναών, σε αυτήν την εμπνευσμένη πρωτοβουλία για την διοργάνωση αυτής της Λατρευτικής Εβδομάδος, η οποία εκτός των άλλων αποτελεί και μία ουσιαστική ευκαιρία, όχι μόνο για τους Θεσσαλονικείς, αλλά και για τους επισκέπτες της πόλης μας, ώστε να γνωρίσουν τον πλούσιο πολιτισμό μας, το πολύ σημαντικό παρελθόν αυτής της πόλης, που όμως δεν είναι μόνο στο παρελθόν, αλλά είναι και στο παρόν και στο μέλλον, γιατί η πίστη διαρκώς υπάρχει στη ζωή των ανθρώπων, δεν είναι κάτι που ανήκει σε κάποιο μουσείο που προβάλλει αρχαία αντικείμενα ή αρχαίες συνήθειες, αλλά είναι η ζωντανή πολιτιστική έκφραση του σώματος του Χριστού. Και γι' αυτό το λόγο, αρχίζοντας από αυτήν την εκδήλωση στην Λατρευτική Εβδομάδα και όλες τις υπόλοιπες που
ο Δήμος Θεσσαλονίκης θέλησε να εντάξει στο πρόγραμμά του με πολύ αγάπη και με ιδιαίτερη τιμή προς το πρόσωπο του κυρίου Δημάρχου και των συνεργατών του, από καρδίας ευλογούμε, συγχαίροντες ταυτόχρονα τον Δήμαρχο, τους συνεργάτες του και ολόκληρο το Δήμο Θεσσαλονίκης για αυτήν την όμορφη πρωτοβουλία της διοργανώσεως της Λατρευτικής Εβδομάδος, στην οποία, όπως βλέπετε, συμμετέχουν πολλοί άνθρωποι. Ο Δήμος Θεσσαλονίκης, οι συνεργάτες μας στους Ιερούς Ναούς, όπου πρόκειται αυτές οι εκδηλώσεις να διοργανωθούν, οι πατέρες που είναι και οι πρόεδροι των Εκκλησιαστικών Συμβουλίων και τα μέλη των Ιερών Ναών και οι εφημέριοι, οι πατέρες εκείνοι που συμμετέχουν ως μέλη αυτού του μικρού βυζαντινού χορού στην απόψινή εκδήλωση. Μια εκδήλωση που ευχαριστούμε πολύ, κύριε Δήμαρχε, γιατί αποφασίσατε να την θέσετε ως πρώτη εκδήλωση στην Λατρευτική Εβδομάδα. Οφείλω να κάνω μια δημόσια εξομολόγηση, ότι είχε περάσει από το μυαλό μου, επειδή είδα ότι πολλοί από τους πατέρες της Μητροπόλεως μας ψάλουν, και μάλιστα ψάλουν μέσα από μουσικά κείμενα, να κάνουμε μια τέτοια προσπάθεια, που να είμαστε όλοι μαζί και να συμψάλουμε, ίσως σε κάποια ακολουθία, ίσως σε κάποια εκδήλωση. Όμως η αγάπη του Δημάρχου και του Αντιδημάρχου μας πρόλαβε, και πριν ακόμη προλάβουμε εμείς να εμπιστευτούμε αυτήν την ιδέα στους αγαπητούς πατέρες, υπήρξε η ιδέα εκείνη που ο Αντιδήμαρχος πρώτος σκέφτηκε και μας ανακοίνωσε. Πώς θα το βλέπατε να κάνετε μία εκδήλωση που να ψάλετε εσείς σε συνεργασία με τους ιερείς? Είναι αλήθεια ότι ενώ το είχα σκεφτεί, όταν το πρωτοάκουσα, του είπα, ας τα αφήσουμε, κύριε Αντιδήμαρχε, δεν είναι ώρα ακόμη, για πιο μετά. Μετά ήρθε δεύτερος ο πρωτοψάλτης του πολιούχου μας, του Αγίου Δημητρίου, ο οποίος με έπιασε και μου λέει, πώς θα το βλέπατε να κάνατε μία εκδήλωση που θα ψέλνατε εσείς μαζί με τους άλλους πατέρες και εμείς να σας βοηθήσουμε, όπως καλή ώρα έγινε σήμερα. Λέω, δεύτερη φορά που το ακούω, πρέπει να το σκεφτώ καλύτερα. Και τελικά ήρθε και η παρότρινση των πατέρων, εξαιρέτως του πατρός Νικολάου του Χαμαμζόγλου, ο οποίος είναι και εκ των αμέσων συνεργατών μου στην Ιερά Μητρόπολη ως Γενικός Γραμματέας αυτής. Οπότε λέω, ετρίσευσε το αίτημα. Δεν είπα βεβαίως εσκλήρινας του ετήσαστε, γιατί εδώ που τα λέμε, και η δική μου η καρδιά το ήθελε. Οπότε αποφασίσαμε να διοργανώσουμε πολύ γρήγορα αυτήν την εκδήλωση. Μακάρι την επόμενη φορά να μην ψάλει κανένας τίποτα μόνος του και να τα ψάλουμε όλα τα τροπάρια όλοι μαζί. Ευχαριστώ ιδιαιτέρως τον Δημήτρη τον Χριστοδούλου, γιατί ανέλαβε να κάνει και τις πρόβες. Αφού τις Πέμπτες που συνήθως οι πατέρες μπορούσαν και διευκόλυνε όλο το πρόγραμμα να γίνει η πρόβα, δεν μπορούσα να είμαι εγώ. Είχαμε τις συνάξεις των κατηχητών μας και συνήθως τις Πέμπτες απουσίαζα. Όμως με τον Δημήτρη έκαναν τις πρόβες και κάναμε κι εμείς την τελευταία εβδομάδα 2 πρόβες σε όλα αυτά που από κοινού ως χοροδία εψάλαμε. Ευχαριστούμε τον πατέρα Δαμασκηνό, τον προϊστάμενο του ναού του πολιούχου μας, για την, όπως πάντοτε, φιλόξενη διάθεση και εκείνου και του πατρός Γεωργίου και του πατρός Νικολάου και του διακόνου του πατρός Χρυσοστόμου και των μελών του Εκκλησιαστικού Συμβουλίου και όλων εκείνων οι οποίοι ανέλαβαν την φιλοξενία όλων μας σε αυτόν τον Ιερό Ναό, ο οποίος είναι πάντοτε μια ευρύχωρη αγκαλιά όχι για τους Θεσσαλονικείς, αλλά για όλους τους επισκέπτες της πόλης μας. Ευχαριστούμε ιδιαιτέρως τους συνεργάτες σας, κύριε Δήμαρχε, και τους υπαλλήλους και τους εργαζομένους στο Δήμο Θεσσαλονίκης, γιατί είχαμε μία εξαιρετική συνεργασία και στα ζητήματα που αφορούν στην προβολή των εκδηλώσεων και στη διοργάνωση της συνέντευξης τύπου
και όλων αυτών των απολύτως απαραίτητων, τα οποία εμείς απολαμβάνουμε, αλλά άλλοι ετοιμάζουν για εμάς. Και βέβαια, να ευχαριστήσουμε και όλους εσάς, όλους τους Θεσσαλονικείς, αλλά και τους επισκέπτες μας, που ήρθατε άλλοι από κοντά, άλλοι από μακριά. Ιδιαιτέρως ευχαριστούμε τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Πολιανής και Κιλκυσίου, κύριο Βαρθολομαίο, ο οποίος με ομάδα μεγάλη προσκυνητών από την Ιερά Μητρόπολη του ήλθαν για να προσκυνήσουν τα άχραντα πάθη και τον τίμιο και ζωοποιό Σταυρό του Χριστού, που φιλοξενούμε αυτές τις ημέρες στο ναό του Πολιούχου μας. Και είναι συγκινητική η προσέλευση των ανθρώπων να περιμένουν ώρα για να προσκυνούν, είτε εντός είτε εκτός του Ιερού Ναού, και σε ώρες δύσκολες. Ο πατήρ Δαμασκηνός μου έστελνε φωτογραφίες 6 και 4 το πρωί να υπάρχει ουρά, ή χθες το βράδυ 1 και 4 τη νύχτα και ο ναός να μην έχει κλείσει ακόμη, από το πλήθος των ανθρώπων που έρχονται να προσκυνήσουν. Ανθρώπων που ο καθένας έχει τη δυσκολία του, τα βάσανά του, την ασθένειά του, και κάθεται πρόθυμα, περιμένει, υπομένει, δίνει αυτό το κάτι, το πολύ ή το λίγο, για τον Χριστό, ο οποίος καταδέχθηκε για μας τους ανθρώπους και για τη σωτηρία μας να ανέβει μέχρι τον Σταυρό. Ευχαριστούμε όλους, γιατί αυτό μας προτρέπει ο Κύριος μας μέσα από τους λόγους της Αγίας Γραφής. Εν παντί ευχαριστείτε. Και βεβαίως, επιτρέψτε μου, κύριε Δήμαρχε, κλείνοντας και πριν ψάλουμε το τελευταίο τροπάριο, που είναι ένα τροπάριο προσδοκίας, ψαλμικό, «Ανάστα ο Θεός κρίνων την γην», αυτό που ψάλουμε το Μεγάλο Σάββατο, να ευχαριστήσουμε ιδιαιτέρως και να παρακαλέσουμε τον Παναγιώτατο Μητροπολίτη μας Κύριο Άνθιμο, που με την παρουσία του, την αγάπη του, το χαμόγελό του και ιδίως την πατρική του ευλογία μας προσφέρει πάντοτε χαρά, τιμή, συγκίνηση και μας δίνει την δυνατότητα να αισθανόμαστε ως ευεργετικό στηριγμό αυτή του την παρουσία κοντά μας, να μας ευλογήσει μέσα από την καρδιά του, όπως πάντοτε κάνει, και να μας χαρίζει το πολυτιμότατο δώρο της προσευχής του. Παναγιώτατε, σας ευχαριστούμε πολύ που κάνατε τον κόπο να έλθετε, να σας δούμε, να σας χαρούμε και κυρίως να σας χαρεί ο πιστός αυτός λαός της Θεσσαλονίκης, που μαζί με τους πατέρες ιδιαιτέρως σας αγαπούν και δεν βάβουν ποτέ να θέλουν και να επιζητούν αυτήν την παρουσία σας σε όλες τις εκδηλώσεις μας και στις ιερές ακολουθίες. Την ευχή σας. Oh
Πατέρα, ευχαριστούμε πάρα πολύ.